Ο Χωριάτης. Αγαμίσου. Και εσύ αγαμίσου. Γιατί με βρίζεις, μαλάκα, εξήγησέ μου γιατί με βρίζεις μόνο. Αυτά δεν γίνονται, ρε φίλε. Μας ξεσηκώνεις. Μας ξεσηκώνεις, δε αφή καράμπελες. Ναι, και... Πάμε αγοράσουμε 2.000 ρούχα. Σιγά, ρε μαλάκα. Τα εκατομμύρια με δώσεις. 1.700. Και οι δύο μαζί. Δίνουμε, δίνουμε πόσα λεφτά στο τέτοιο. Ναι, και τώρα μας κάνεις έκπληξη. Τώρα το παρατήρησε. Τώρα το παρατήρησε. Γιουργάκη, τι λέει αγόρι μου. Κάτσε γιατί τώρα μπερδευτήκαμε. Μάζε ξέρω. Γραμμούσα. Αλλά θα έρθει. Εσύ ρε μαλάκα. Δύο και είκοσι ξεκινάμε κορίτσια, 2:20. Να τυπώ να μας κάνει μια προσφορά για όλους. Μια προσφορά για όλους, όλους μαζί κάποια άλλη τιμή. Στους 10, ένα δώρο. Όχι, όχι. Μπα, μπα. Μπα, παιδάκια. Τίποτα. Γιατί... Καλησπέρα. Βέλα.
Εδώ φτάσαμε στα σύνορα, Μπυλάκος. Κοιτάξτε εδώ. Γιονικά. Εδώ. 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 Κάμερα, εγώ τα είχα γράφω, τη μισή δεν πρέπει να γράψει τίποτα. Γεια σου, όνομα. Γεια σας, παιδιά, καλώς ήρθατε. Γεια σου, φλαράκι μου. Φτάσαμε στα σύνορα. Και εδώ το ταλέντο. Hello. Hello. How are you? Τούρκοι, σε παραπαγιούρ σου, ναι. Oh. Δεν απαγορεύεται, ρε.
Τσανάκαλε λοιπόν. Ήρθαμε εδώ πέρα, αφήσουμε την καφεδάρα μας, πάμε στο Αϊβαλί, αφήσαμε τα μηχανάκια μας, εκεί είναι το παραγγείλο κανονικό. Αλλά ως γνήσι τάταρι, αφήσαμε εδώ προς το μαγαζί και θα καθίσουμε εδώ. Διαβάσαμε ότι εδώ είναι πολύ αυστηρά για αστυνομία, γράφει και τους γράφουμε κι εμείς. Και συνεχόμενα μας κυνηγάει, είπαμε να τους γράψουμε κι εμείς. Τι έχουμε εδώ. Ψαχνόμαστε εδώ, ψάχνουμε να φάμε. Τι είναι εδώ. Το μενού εδώ πέρα έχει μπεργκερ. Θέλετε να φάμε εδώ. Εγώ ψήνομαι. Θέλετε ταβερνίο. Τα παιδάκια τι θέλει λένε οι άλλοι. Νίκο, τι ψάχνουμε. Για πείτε μας ρε παιδάκια, πώς σας φάνηκε το μέχρι τώρα ταξίδι σας. Θα πω την αλήθεια. Την αλήθεια. Θα μιλήσω ευγενικά. Ναι, θα ανέβει κάπου. Μέχρι στιγμής, ψιλοαϊδία. Ψιλοαϊδία μέχρι στιγμής. Εσύ κύριε Στάθη, τι θα πεις. Αναμενόμενο, όπως περιμέναμε. Δύσκολο. Αλλά αφού ξεκουραστούμε, έχεις βάλει πως θα περάσουμε. Θυμίζει πολύ τη Βουλγαρία. Σε τι πράγμα? Στους δρόμους, στη διαγωγή, στη χειρότερη. Τη Βουλγαρία ή την Αλβανία? Γιατί η Βουλγαρία είναι μια χαρά πλέον. Αλβανία, Αλβανία. Είναι έτσι πολύ ανατολή. Έχει χάσει τα λογικά του. Είναι απλά κούραση, κουραστική να βλέπεις το ίδιο συνεχόμενο τοπίο. Δεν αλλάζει, δεν έχει κάτι. Δεν σας δηλαδή η φύση που είχε τα φρουνάρια που ήταν στο μισό μέτρο γύρω-γύρω. Ένα σημείο μου άρεσε που ήταν θάλασσα με βουνό, αλλά η κίνηση των 25 χιλιόμετρων ήταν ανυπόφορη. Εγώ ελπίζω να καλυτερέψει και την επόμενη φορά να βάλουμε μυαλό να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Εγώ παιδιά δεν έχω γνώμη, διότι είναι το πρώτο μου ταξίδι. Ως τώρα, πώς το βλέπεις. Πέρα μου φάνηκε ωραίο και λίγο κουραστικό. Θα πω για να ευχαριστώ έτσι που για το παρεάκι με δεχτήκατε και βλέποντας και κάνοντας. Νίκο, ποιος μάλακας έκλεισε στον πόντα? Εγώ δεν ξέρω τίποτα, το Σίμω. Το Σίμος, Σίμος είσαι μαλάκας. Θα το γαμούμε. Μετά είναι 7,5 ώρες για να ανέβουμε Κωνσταντινούπολη. Μάλλον δεν πάμε. Και πού πάμε? Και εγώ έτσι το κόβω. Έτσι μια κύκλα και να πάμε στις μηχανές. Μετά το φαγητό. Ναι, 5 λεπτά. Για να το ρολόι 5 λεπτά. 5 λεπτά. Ωραία, τα 5 λεπτά ξεκινάμε από τώρα. Από τώρα. Από τώρα, μάλιστα. Κάνει πολύ καλό όμως αυτό να ξέρεις. Θα βοηθήσει λίγο στο χρόνο. Ναι. Το λιτάκι αυτό να το πάρουμε να πάμε. Όχι, δεν το θες. Δεν μου λες. Μήπως δεν θα φάμε τίποτα άλλο, γιατί σε είδα λίγο δεν ήσουν καλά. Και τώρα θα συμβιβαστώ με αυτά που φάγαμε. Μάλιστα. Και έχει ο Θεός. Κουβαλά. Που κουβαλά. Παναγιωτάκι. Μπουκ. Όταν είναι να πέφτει στη σκαλιά, να μαζέψει, φίλε, να τραβάμε βίντεο. Κάμερα, σωστά. Με γρουσούζε από μέσα του. Ναι. Μου κοιμόμουν και με ρίχνει αλάτια. Αυτό είναι αλήθεια. Νικείτε. Karma is a bitch. Κάρμα είσαι μπιτς. Ναι, το κάρμα δεν είναι μπιτς. Πήγε και έβαλε ράβα και τα πιάτα εκεί στο σκολοπάτι πριν περάσεις εσύ. Ναι, το ξέρω τι κάνει. Λες. Εγώ πιστεύω ότι ήταν παλιές αποθήκες. Ah, era só de
Στο Αϊβαλί πήγανε οι χωριάτιδες κάπου και μας φωνάξαν να έρθουμε κι εμείς. Για πες μας πού ήρθαμε, πού είπες ότι ήρθαμε. Πήγαμε στο Αϊβαλί και τώρα ήρθαμε στη Κούντα. Ποιους ήρθαμε να βρούμε. Ήρθαμε να δούμε τους χωριάτες. Όχι χωριάτες. Χωριάτιδες. Απ' την είμαι. Χωριάτιδη. Χωριάτιδη. Η χωριά της Ευρώπης είναι αυτή. Α, μπράβο. Οι Ευρωπαίοι χωριάτες είναι αυτοί. Εδώ μου αναστατώσαν και τον κύριο Νίκο να πούμε, που το ανεβάζω την πίεση και δεν μ' αρέσει. Χριστάκη, Χριστάκη, πάμε μία να βρούμε τους άλλους και μετά θα κάνει ψώνια, αγόρι. Ναι, ναι, αλλά είμαστε άλλες τόσες μέρες, αλλά μην στεναχωριέσαι. Όχι, εγώ παίρνω από κάτω, από κάτω χώριο. Εντάξει, πάρε με το κινητάκι, τώρα τελειώνουμε. Αυτό θα θες εγώ. Αυτά θα μας τα σηκώσεις με τώρα, φιλαράκι. Πού να στα σηκώσω, φωνάει η μέση μου τελευταία βασικά. Δεν έκανα και επέμβαση. Εγώ θα φάω ένα κοκορετζάκι. Καλημέρα, καλησπέρα. Καλό βράδυ. Άντε. Γεια. Πού θες, θα φάω εγώ ένα τέτοιο. Κάτσε να φάω εγώ ένα. Παιδάκια όμορφα, θα ξεκινήσουμε. Γιωργάκη. Γιωργάκη μου, θα ξεκινήσουμε, αγάπη μου. Άντε αγάπη μου. Α, εδώ πέρα έχει ένα χωματόδρομο, ε. Μπες από εκεί και άντε εκεί, είναι ωραίο. On Tour Hotel. Έναρξη 150 χιλιόμετρα. Έχουμε. Ναι, αν ξεκινήσουμε τώρα λένε 150, αν ξεκινήσουμε σε μία ώρα είναι 160. Έτσι. Είναι από εθνική ή από παραλία, τι είναι. Εθνική παραλία. Εθνική παραλία εκεί. Λοιπόν, μας βγάζει, να μας πάει πίσω λέει, να μας ανεβάσει στο κεντρικό. Έχει μια ύψος 87, εντάξει. Εντάξει, κάτσε να πηγαίνετε, άμα είστε μπροστά. Γιατί, αφού οι κλήσεις μας αρέσουν εμάς. Σίγα, για ένα 500 κλήση. Όχι. Τι είχα πακώνες για να πηγαίνεις καλύτερα, δεν κατάλαβα. Στο βουνό τα παίρνω, δεν μπερδεύεσαι. Οι άλλοι κοιμηθήκαν, εντάξει. Κάθηκα πράγματα. τον είδα, τον κατέβαζε. Νικολάκη! Άνοιξε το τζαμάκι, τουλάχιστον, ρε μαλάκα, να πέσεις έλα. Η
Εσείς ρε χαμένοι, γιατί μείνατε πάλι πίσω. Άιτε. Είναι πίσω. Μιλάνε, δεν τους ακούς. Καθυστερημένοι. Κλείσαμε τον δρόμο για να δούμε και αυτοί κοιμηθήκαν εκεί πέρα. Πρέπει να γκρινιάξω. Αν δεν γκρινιάξω δεν έχει λογική, να ξέρεις. Το χαραδό δε. Υποφάνει ρε. Καμίσου το υποφάνει. Πάνε μάγκα της. Θα πάνε όχι εμένα ρε. Ω καμό ρε. Παίρνα, παίρνα και. Πάρε μαλάκι. Κατάφερα αυτό και την έπαιξα. Έπαιξα 699 βάση. Η τιμωρία των 11 δηλαδή είναι η παρέα. Τιμωρία των 11. Σαδάκι, Σαδάκι, θα κάνεις ένα τέτοιο όπως το λένε αυτά που κάνεις τα φωτογράφια, ένα photoshop. Θα βγάλεις το κεφάλι της τιμωρία των 11, τα δικά σου και βάζεις τα δικά μας. Τι έγινε? Άντε ρε Σίμω, άντε ρε αγόρι μου, 10 άτομα, σένα περιμένουμε ρε πασάκα μου, άντε, άντε. Ένα τζιράκο τώρα.